απειλούσαν να κάψουν το σπίτι μου, τα πράγματα είχαν αγριέψει. Πήρα το μωρό μου και ανέβηκα στο βουνό. Ήθελα να συναντήσω τον άντρα μου. Ήταν καπετάνιος του Ελλάς. Οι χορτοραμαζόχτρες γύριζαν τα χωράφια, μαζεύοντας στην ποδιά τους σφαίρες, σάπιες σαρβίλες και κυτρινισμένα γράμματα. Γεννάτε, γεννάτε μανάδες. Ουρλιάχτε από τους πόνους της γένας. Σκίστε τα ρούχα σας και τυλίχτε μη σας κρυώσει το μωρό. Γεννάτε, γεννάτε. Χρειάζεται κι άλλους νεκρούς ο πόλεμος. Στις κορυφές του βουνού οι άντρες, τα αεροπλάνα μόνο είχαν να φοβηθούν. Τα γυναικόπαιδα ήταν δύσκολο να τα προστατεύσουν. Προσπάθησα να σε πείσω να έρθεις μαζί μας. Ήθελα να κρυφτώ, ώστε να τελειώσει η μάχη και να πάω κοντά στον άντρα μου. Σε αγκάλιασα, φίλησα το μωρό και σε άφησα μόνη. Πέρασα 2 εφιαλτικές μέρες, με το μωρό κολλημένο στο στήθος μου, βυζένοντας ζωή από το κορμί μου. Μια γυναίκα βγάζει το στήθος της και θυλάζει ένα κίτρινο μωρό. Ο άνεμος μπερδεύει τα σύννεφα. Τα σύννεφα μπερδεύονται στις σημαίες. Ο θάνατος περιοδεύει τον κόσμο με τη μάσκα ενός στρατηγού. Η μάχη ετούτη δεν έμοιαζε με τις άλλες. Πίναγα. Πήρα την απόφαση να κατηφορήσω προς τα εκεί που πήγατε. Έτρεχα. Στα κακοτράχαλα μονοπάτια, αδιαφορώντας για τις σουβλερές πέτρες που πλήγιαζαν τα πόδια μου. Δεν σκεφτόμουν τίποτε άλλο παρά πώς θα βρεθώ πάλι ανάμεσά σας να κρατήσετε λίγο το παιδί μου να ξεκουραστώ. Το παιδί γρατζουνισμένο τα κλαριά, κουρασμένο και πεινασμένο, δεν σταματούσε να κλαίει. Άκουσαν το κλάμα γυναίκες και τρομαγμένες έτρεξαν να κρυφτούν. Αναγνώρισα τη φωνή σου. Η Τασία είναι με το μωρό της, είπα, και έτρεξα να το πάρω αγκαλιά. Δεν σταματούσε να κλαίει. Μάταια προσπαθούσα να το ησυχάσω. Πρέπει κάτι να κάνετε, αλλιώς πάμε όλοι χαμένοι, φώναζαν οι συντρόφισσες. Να πάρει το παιδί της και να πάρει άλλον δρόμο. Δεν θα την πειράξουν οι Γερμανοί, είπε μια γερόντισσα. Φοβούνταν για τη ζωή τους. Άρπαξα το παιδί και άρχισα να τρέχω με όση δύναμη μου είχε απομείνει. Σε φώναζα να μείνεις μαζί μας. Δεν άκουγες. Και ύστερα έμαθα. Βαδίζαμε δίχως τελειωμό. Τι θα άρχιζε για όλους μας πίσω από εκείνα τα σταχτιά μακρινά βουνά. Πάνω στα ματωμένα πουκάμισα των σκοτωμένων, εμείς καθόμασταν τα βράδια και ζωγραφίζαμε σκηνές από την αυριανή ευτυχία του κόσμου. Πώς έγινε? Πες μου ότι δεν είναι αλήθεια. Εκείνο το πρωί ο Παύλος σηκώθηκε νωρίς. Έβγαλε τη μικρή του φυσαρμόνικα και άρχισε να παίζει. Ώσπου ακούμε ξαφνικά μια οβίδα. Πέσαμε όλοι κάτω. Όταν σηκωθήκαμε, είδαμε να λείπει ο Παύλος. Ψάξαμε παντού. Τίποτα. Μόνο πίσω από ένα θάμνο, ένα κομμένο πόδι, ένα κεφάλι παραμορφωμένο, γεμάτο αίματα, με μια μικρή φυσαρμόνικα σφινωμένη στα σπασμένα δόντια. Κι εσείς? Σας σκότωσαν, μου είπαν την αυγή. 320 νοματέους και μετά σας έκαψαν μέσα στα καλύβια. Κάθε τόσο τρεμούλιαζε γης. Ύστερα έσκαγε κι άνοιγε ένα μαυροπράσινο χέρι από το χώμα και τέντωνε τα σάπια δάχτυλα. Οι νεκροί ανακλαδίζονταν και σηκώνονταν όρθιοι και πατούσαν πάνω στους άλλους νεκρούς και προχωρούσαν και άναβαν κόκκινοι ορίζοντες, σαν να καιγόταν ο κόσμος. Αν το μωρό ήταν ήσυχο, θα ήμουν κι εγώ μαζί σας. Υπερασπίζαμε τη λευτεριά πολεμώντας, μα ακόμα υπερασπίζαμε τον δρόμο που παίζαμε παιδιά, τον τάφο που κοιμόταν η μητέρα μας και εκείνο το μικρό δεντράκι που κάτω από τα κλαδιά του δώσαμε το πρώτο μας φιλί. «Σέσωσε το μωρό», μου είπε ο Μπαρμπαγιάννης. Διαισθάνθηκε, είπε τον κίνδυνο. Γιατί δεν θα σε ξαναδώ? Για να μεγαλώσει το παιδί σου ελεύθερο σε ένα καλύτερο κόσμο. Ένα κόσμο που δεν θα μας ποδοπατάνε τα όνειρα, που δεν θα μας γκρεμίζουν το κατόφλι, που θα μπορούμε να χαμογελάμε με ένα μεγάλο γέλιο, ολοστρόγγυλο, πλατή, να, σαν αυτό τον ήλιο που ανεβαίνει. Κοίτα τα Τασία, αρχίζει να ξημερώνει.